3. Γεια σας viewers μου, και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο με commentary. Ναι, εντάξει, είμαι καινούριος και πιστεύω μπορεί και να μην τα πάω καλά. Θέλω πολλά views. Εντάξει, ό,τι μπορείτε, όπως αν προλάβετε τα δείτε. Εγώ απλά δεν σας προειδοποιώ, δεν θα τραβάω games. Άντε μια φορά τραβήξω ένα League of Legends και ένα Lord of the Rings Online, έτσι για πλάκα. Εγώ θα φτιάχνω Photoshop, Adobe Flash Effects, Audacity. Και αυτό είναι τώρα το πρώτο Audacity που θα κάνω. Θέλω να σας δείξω αυτό το βίντεο πώς μπορεί να κάνει τον ήχο σας σαν τον ήχο του L. Ο L είναι ένας από το Death Note, ένας μυστικός πράκτορας, κάτι τέλος πάντων, είναι animation. Είναι animation. Οκ. Πατάμε σε αυτό το πρόγραμμα, θα το βάλω στο description. Και το καλό είναι αυτό για τους Έλληνες το κάνω αυτό το βίντεο για να καταλάβουν τη γλώσσα. Okay. Πατάμε Audacity διπλό κλικ. Okay. Πιστεύω πολύ βλέπετε animations. Τα Naruto, Fairy Tail, και αυτές οι βλακίες συνεχόμενες. Okay. Τώρα απλά κάνουμε record τον ήχο που θέλουμε να κάνουμε. Θα κάνω έναν ήχο τώρα έτσι για τεστ. Φύγαμε. Γεια σας, καταπληκτικοί μου viewers, και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο με το commentary που θα κάνω και ελπίζω να πάρω κανένα subscribe. Πατάμε stop. Και αυτός εδώ πέρα είναι ο ήχος που κάναμε τώρα record. Εντάξει, τι το εξηγώ, αυτό δεν είστε και ηλίθιοι. Τραβάμε το ποντίκι μας, δηλαδή θα κάνουμε αυτό εδώ πέρα copy. Edit, copy. Εδώ πέρα. Και πατάμε στο μαύρο αυτό εδώ πέρα, σε αυτό. Μετά το copy και πατάμε απλά paste. Μετά πάλι στο μαύρο, paste. Και έχουμε τρεις σειρές με ήχους. Όλοι οι ήχοι είναι οι ίδιοι. Απλά τώρα θα τον αλλάξουμε τον ήχο. Ακούστε τώρα πως είναι. Γεια σας, καταπληκτικοί μου viewers, και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο με το commentary που θα κάνω και ελπίζω να πάρω κανένα subscribe. Ακούσατε, Τώρα αυτός ο ήχος θα δείτε πως θα γίνει. Σαν τον ήχο του L. Παίρνουμε αυτήν εδώ τη σειρά με τον ήχο και πατάμε Effect και πατάμε Change Pitch εδώ. Τώρα θέλω πολύ προσοχή. Πατάμε τον αριθμό 15. Και πατάμε OK. Είναι πολύ πανεύκολο. Πάμε μετά στο δεύτερο. Παίρνουμε και αυτό. Effect. Ναι, change speed, change pitch. Και εδώ πέρα βλέπετε το 15. Δεν σβήνουμε τίποτα, δεν γράφουμε τίποτα. Απλά βάζουμε ένα μείον. Έτσι εδώ. Αυτό εδώ πέρα το μείον. Και πατάμε OK. Και τώρα για ακούστε τον ήχο. Είναι πολύ ωραίο, θα σας αρέσει. Γεια σας, καταπληκτικοί μου viewers, και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο με το commentary που θα κάνω και ελπίζω να πάρω κανένα subscribe. Και αυτό το χρησιμοποιούν οι Έλληνες για να κάνουν τα animations. Άμα έχετε Dragon Ball, τέτοιο σχεδόν ήχο έχει και η Freezer. Καλά, τέλος πάντων, ξέρω με πορομμένους με animations. Αυτό εδώ πέρα ήταν το βίντεο που θέλω να κάνω. Αυτό το βίντεο που θέλω να κάνω. Εγώ είμαι απλά, είπα, δεν τραβάω και πολλά games. Γι' αυτό μπορεί και να σε ενδιαφέρει αυτό το κανάλι. Καλά, τέλος πάντων. Γεια σας, καλή μου τύχη.